Επιστρέφουμε, φίλες και φίλοι, στην κανονική ροή της εκπομπής μετά το σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και τους τίτλους επικαιρότητας. Και έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε ζωντανά στο στούντιο του Δημοτικού Ραδιοφώνου, ένα φίλο από τα παλιά, τον Θεράπον τον Φάκα. Καλώς ήρθες. Καλημέρα, Θεράπον. Δυσκολεύομαι λίγο με τον πληθυντικό. Για αρκετά χρόνια συνεργάτης εδώ σε εκπομπές του Δημοτικού Ραδιοφώνου, της εκπομπής Διασυνδεθείτε. Έτσι ναι, μαζί με τον Δημήτρη Τσιτσί. Με τον Θεράπον, Life and Business Coach. Ο Θεράπον Φάκας, δίπλα του κάθεται η κυρία Κωνσταντίνα Κοντομάρη. Καλώς ήρθατε στην Ξάνθη, καλώς ήρθατε στο Δημοτικό Ραδιόφωνο, κυρία Κοντομάρη. Καλώς σας βρήκα. Χαίρομαι που βρίσκομαι στην πόλη σας. Ποια είναι η κυρία Κοντομάρη? Είναι χρηματοοικονομική σύμβουλος, συγγραφέας προσωπικής και οικονομικής ανάπτυξης. Και βρίσκεται σήμερα εδώ στην Ξάνθη, καθώς στο χώρο που διαθέτει ο Θεράπον Φάκας θα παρουσιάσει μια νέα συγγραφική της δουλειά. Σωστά? Ακριβώς. Πρόκειται το βιβλίο μου το τελευταίο, «Μικροί ήρωες, μεγάλοι ηγέτες», το οποίο πρόσφατα μεταφράστηκε και στα αγγλικά και ουσιαστικά είναι ένα βιβλίο που είναι οικονομικές και κοινωνικές δεξιότητες για παιδιά. Τι μπορούν δηλαδή να κάνουν οι γονείς για να βοηθήσουν τα παιδιά τους να αναπτύξουν τις συγκεκριμένες δεξιότητες. Δεξιότητες πολύ σημαντικές, πολύ βασικές. Τα παιδιά τα παίρνουν στην πρώτη ηλικία που είναι στις πρώτες τάξεις του δημοτικού, όταν πηγαίνουν στο σχολείο, όταν δηλαδή είναι 5 με 6 ετών, και σε όλο το δημοτικό αυτές οι δεξιότητες αναπτύσσονται. Πάντα με την βοήθεια βέβαια των γονέων, έτσι. Γιατί εάν οι γονείς δεν είναι σύμμαχοι σε όλο αυτό το ταξίδι, τα παιδιά από μόνα τους δεν μπορούν να πάρουν τις βασικές αρχές. Και γνωρίζουμε ότι στο σχολείο δεν υπάρχει ένα ανάλογο μάθημα που να μας διδάξει πώς να χειριστούμε αυτό το μέσο που είναι τα χρήματα. Ούτε στο πανεπιστήμιο το μαθαίνουμε στην πραγματικότητα. Γιατί και εγώ οικονομικό πανεπιστήμιο τελείωσα, μάθαμε οικονομικά, αλλά το πώς θα χειριζόμαστε μέσα στην καθημερινότητα και τι οικονομικές αποφάσεις θα παίρνουμε, δεν μας το μάθε κανείς. Έχετε δίκιο σε αυτό. Ακριβώς. Έχετε απόλυτο δίκιο. Και υπάλληλο ποτέ εποχές των δικών μου μαθητικών χρόνων, με το γουρουνάκι κουμπαρά, περιορίζονταν αποκλειστικά και μόνο στην αποταμίευση. Ακριβώς. Το πώς θα το διαχειριστείς όμως το ποσό που συγκεντρώνεις δεν σου μάθει ποτέ κανείς. Η αποταμίευση σε ένα μικρό παιδί από μόνη της δεν λέει κάτι. Δεν λέει κάτι, δεν σου αφήνει κάτι. Πρέπει το παιδί να το μοιήσουμε καταρχήν να έχει όνειρα, γιατί τα παιδιά έχουν μεγάλα όνειρα, και να τα υποστηρίζουμε τα όνειρά τους. Και τα όνειρα αυτά να τα μετατρέψουμε σε όραμα. Δηλαδή, σε ένα μικρό παιδάκι να πούμε όχι τι θέλεις να γίνεις όταν θα μεγαλώσεις, τι θες να γίνεις όταν θα μεγαλώσεις για να είσαι χρήσιμος για σένα και το κοινωνικό σύνολο. Έτσι σιγά σιγά το παιδί το βάζουμε σε μια άλλη διαδικασία, και εμείς μιλάμε για τις 3 βασικές δεξιότητες που είναι στα παιδιά του δημοτικού, που είναι η σωστή κατανάλωση, να γνωρίζουν δηλαδή τις ανάγκες, την ανάγκη, την επιθυμία, πώς θα καταναλώσουν το χατζηλίκι τους, αυτό που θα τους δώσει η μαμά και ο μπαμπάς. Αυτό είναι η πρώτη βασική αξία που μαθαίνουν τα παιδιά. Μετά η δεύτερη βασική αξία είναι η προσφορά, έτσι ώστε να παίρνουν τη χαρά όταν θα προσφέρουν κάτι στο κοινωνικό σύνολο και να νιώθουν χρήσιμα, να νιώθουν σημαντικά. Και θα μου πείτε να δίνουν χρήματα? Όχι, να δίνουν ό,τι έχουν. Γιατί το κάθε παιδάκι έχει να δώσει κάτι. Έχει να δώσει από το χρόνο του, έχει να δώσει από ένα παιχνίδι του, έχει να δώσει ένα μπλουζάκι του. Έχει να δώσει κάτι και να του δώσει και χαρά. Μάθει να προσφέρει. Ακριβώς. Η προσφορά είναι πολύ σημαντική. Να μοιράζεται και να προσφέρει. Βεβαίως. Και η τρίτη βασική αξία είναι η αποταμίευση, που την συνδυάζουμε με τους στόχους του παιδιού, του κάθε παιδιού, γιατί το κάθε παιδί πρέπει να έχει στόχους. Και τα παιδιά έχουν βραχυπρόθεσμους στόχους, έτσι ώστε να τους βλέπουν άμεσα. Δεν μπορούν να περιμένουν πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Βιάζονται. Αλλά βιαζόμαστε κι εμείς. Δηλαδή, τι θέλω να πω? Αν ένα παιδί πάρει καλούς βαθμούς και θέλουμε να το επιβραβεύσουμε με ένα ποδήλατο, έρχεται ο παππούς, του δίνει 100 ευρώ, του παίρνουμε το ποδήλατο, του στερούμε τη διαδικασία να μάθει πώς θα τα αποταμιεύσει, να το χαρεί και να το πάρει μόνο του με τα χρήματα που έχει εκείνο μαζέψει με τις οικονομίες του. Να το μοιήσουμε δηλαδή λίγο και να του δείξουμε δηλαδή λίγο και τι στάση πρέπει να κρατάει απέναντι
στα χρήματα τα οποία αποταμιεύει. Ακριβώς, να μυθείς. Γιατί αυτό και στους ενήλικες, θα μου επιτρέψετε να σας πω λίγο, κυρία Κοντομάρη, είναι μια δύσκολη διαδικασία. Είναι μια δύσκολη διαδικασία, γι' αυτό τη μαθαίνουμε τη στάση μας απέναντι στο τα παιδιά πρέπει να μάθουν την υπομονή, την επιμονή και την αυτοπιθαρχία. Μέσα από την αποταμίευση ενισχύονται αυτές οι αρετές. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Και όχι θέλω κάτι, το θέλω τώρα. Και αν δεν το έχω, είμαι λυπής, είμαι δυστυχισμένος. Και αυτό βέβαια μεταφέρεται και ως ενήλικας, έτσι. Γιατί αυτά τα συναισθήματα τα κουβαλάμε. Τα κουβαλάμε και στην ενήλικη ζωή μας. Θέλουμε κάτι, το θέλουμε τώρα. Χρεωνόμαστε. Ή θα πάμε να φορτώσουμε τις κάρτες μας. Ή δεν είμαστε καλά, θα πάμε να βγούμε για ψώνια. Θα πάμε να βρούμε... therapy. Ακριβώς. Ναι, πραγματικά. Ακριβώς. Επομένως, αυτό που εγώ κάνω μέσα από το βιβλίο μου, γι' αυτό και κάνω και εκπαιδεύσεις και σε δημοτικά, αλλά και σε πιο μεγάλες τάξεις, είναι να μοιήσω τα παιδιά σε έναν άλλο τρόπο σκέψης, σε μία άλλη νοοτροπία. Γιατί η νοοτροπία είναι αυτή που θα κάνει την διαφοροποίηση στο άτομο. Και θα την κουβαλήσει βέβαια και στην ενήλικη ζωή του. Γιατί τα περισσότερα παιδάκια θεωρούν δεδομένο ότι θα πάρουν το χαρτζηλίκι από το σπίτι και αυτό το ποσό που τους δώσαν την ημέρα, την εβδομάδα, ανάλογα με την οικογένεια, έτσι, και πώς διαχειρίζεται τα οικονομικά της, μπορεί να το ξοδέψει εκείνη τη στιγμή. Ακριβώς. Εκείνη τη στιγμή και μάλιστα όλο. Ακριβώς. Είναι μια συμπεριφορά που την έχουμε και εμείς, οι μεγάλοι. Ναι. Γιατί τα παιδιά έχουν μιμητικές συμπεριφορές. Τα παιδιά μιμούνται τους μεγάλους. Επομένως, είναι πάρα πολύ μεγάλο πράγμα όταν ένα παιδί βλέπει πώς χειρίζεται ο γονέας του μια δύσκολη κατάσταση και όχι να την κρύβουμε από το παιδί. Πώς την χειρίζεται, πώς μπορέσαμε και βγήκαμε από όλο αυτό, πώς τα καταφέραμε. Έτσι και αυτό θα πάρει το μήνυμα ότι στη ζωή υπάρχουν δυσκολίες, αλλά θα τα καταφέρουμε. Δεν το βαραίνουμε όμως το παιδί και με τις στιγμές της απογοήτευσης την ώρα που αντιμετωπίζουμε τέτοια προβλήματα? Ανάλογα με την ηλικία, τα λέμε όπως αυτά που μπορούν να αντέξουν τα παιδιά. Όχι όλο το βάρος το οποίο σηκώνει ο ενήλικας. Αυτά που μπορούν να αντέξουν. Αυτό όμως που πρέπει να τους δώσουμε να καταλάβουν είναι ότι είναι μέρος της ομάδας, μέρος της οικογένειας. Είμαστε όλοι μια ομάδα και από εκεί και πέρα όλοι έχουμε δικαιώματα και υποχρεώσεις μέσα σε αυτή την ομάδα. Αν είναι το παιδάκι 4 ετών, μπορεί να βγάλει τα ρούχα από το πλυντήριο. Είναι μια, ας πούμε, δραστηριότητα που εμείς το συμβάλλει, βοηθάει μέσα στο σπίτι. Βοηθάει. Δεν είναι αμέτωχο. Κατανοεί ότι είναι μέρος της ομάδας και ότι δεν είναι όλα έτοιμα. Πρέπει και αυτός να συνεισφέρει έστω και με αυτόν τον τρόπο. Φεραγόν, πόσα παιδιά έχεις? 3. Κάποια εκ των οποίων τα έχω γνωρίσει και προσωπικά. Είναι μοιημένα σε αυτή τη διαδικασία? Έχουν πολλά περιθώρια βελτίωσης. Επειδή είναι πολύ εύκολο να λέμε κάποια πράγματα, πιο δύσκολο να τα κάνουμε. Προσπαθούμε... Συγγνώμη, γιατί κάνω την ερώτηση αυτή, γνωρίζοντας ότι ο Θεράπων είναι τρίτεκνος. Έχει αρκετά παιδιά μέσα στο σπίτι να περιφέρονται εκεί στην οικογένεια, ανάμεσά τους. Γιατί με το βαρύ πρόγραμμα που έχουν, το σχολικό και το εξωσχολικό σε αυτές τις ηλικίες, δεν ξέρω πόσο εύκολο είναι να μετέχουν στη συνέχεια, να συμμετέχουν στη συνέχεια και στα λιγότερο βαριά βάρη του σπιτιού, του νοικοκυριού. Πολύ ωραία πάσα μου δίνεται. Όσο βαρύ είναι το πρόγραμμα, αλλά τόσο βαρύ είναι το πρόγραμμα και της μαμάς. Προφανώς, και του πατέρα. Και του πατέρα. Εγώ βοηθάω, αλλά σε αυτό που δεν είμαστε 50-50, ας πούμε, στις δουλειές. Οπότε, εμένα σκοπός μου είναι να καταλάβουν ότι δεν είναι δυνατόν να τα περιμένουν όλα έτοιμα, γιατί και ο άλλος άνθρωπος είναι. Άρα γίνεται λοιπόν. Δεν είναι εύκολο. Γιατί ζήτησα από το Θεράπο την άποψη. Δεν είναι εύκολο. Κυρίως αλλά συγγνώμη, αυτό δεν έχει. Γιατί οι μανούλες είναι και λίγο έτσι πιο υπερπροστατευτικές. Ναι. Δεν είναι μόνο για το να ελαφρύνουμε το βάρος της μαμάς στο σπίτι ή ακόμη και του μπαμπά, ρε παιδί μου. Είναι για το να, όπως είπε πολύ σωστά η Κωνσταντίνα, να μπαίνουν στη διαδικασία να συμμετέχουν, γιατί αυτή η ανάληψη ευθυνών, ακόμα και αυτό το μικρό και ασήμαντο στα μάτια μας, χτίζει την αυτοπεποίθηση στα παιδιά. Ένα παιδί 4-5 χρονών που θα το εμπιστευτεί η μαμά να ανοίξει το πλυντήριο και να βγάλει τα ρούχα, μπορεί πρακτικά στην ζωή του να μην έχει κάποιο αντίκτυπο ως προς το επαγγελματικό κομμάτι, του δίνει όμως την ευχαρίστηση και την επιβράβευση
ότι κάνει κάτι, ότι με εμπιστεύονται. Αυτό περνάει υποσυνείδητα με αυτές τις μικρές πράξεις και ας τα κάνει χάλια και ας σπάσει και κανένα ποτήρι. Εμείς είμαστε μεγάλοι άνθρωποι και σπάμε ποτήρι, γιατί να μην σπάσει το μικρό. Σωστά. Αλλά θέλει υπομονή και με τον κατάλληλο τρόπο. Δηλαδή, όχι όταν βιάζεσαι και εσύ θες να τελειώσει κάποια πράγματα, τότε να ζητάς βοήθεια. Γιατί άμα του δώσει τη βοήθεια, να του πεις κάνε κάτι και με το που αργήσει, του πεις άντε τελείωνε, έχασε το παιχνίδι. Σκοπός είναι να υπάρχει υπομονή. Πρέπει λίγο να αναλάβει το ρόλο του δασκάλου η οικογένεια, η μητέρα και ο πατέρας εδώ, για να μπορέσει να καθοδηγήσει τα παιδιά. Η οικογένεια, βέβαια, η οικογένεια είναι η φωλιά, το παιδί που μεγαλώνει. Είναι η κάμπια που θα γίνει πεταλούδα. Απλά εμείς θα πρέπει να μην βιαζόμαστε, να σπάσουμε το κουκούλι και να βγάλουμε αυτή την κάμπια, γιατί αυτή την κάμπια ουσιαστικά την έχουμε ευνουχίσει. Πρέπει να την αφήσουμε, να χτυπήσει τα φτερά της, να σκληραγωγηθεί, να αποκτήσει ψυχική ανθεκτικότητα και τότε θα γίνει πεταλούδα. Εμείς πολλές φορές όμως βιαζόμαστε. Αυτό είναι από τα μεγαλύτερα προβλήματα που κάνουν οι γονείς στη σημερινή εποχή. Ακριβώς. Δηλαδή, είναι τραγικό αυτό που πας σε ένα σχολείο δημοτικό το καλοκαίρι που έχει καλό καιρό και παίζουν τα παιδιά και βλέπεις τους γονείς μονίμως να παρεμβαίνουν σε οτιδήποτε συμβαίνει. Μαλώνουν τα παιδιά. Μπαίνει ο γονιός να δώσει το δίκιο. Καταλαβαίνω ότι το κάνουν από κακία, θέλουν να βοηθήσουν, αλλά δεν υπάρχει χειρότερο πράγμα. Δεν αφήνουν τα παιδιά να βρουν τις ισορροπίες τους, να καταλάβουν ότι δεν μπορούν να τα έχουν όλα. Και αυτό οδηγεί, δεν το λέω εγώ, το λένε οι ψυχίατροι, οδηγεί σε κρίση πανικού σε μεγαλύτερη ηλικία. Γιατί δεν έχουν μάθει να δέχονται την απόρριψη, δεν έχουν μάθει να διεκδικούν αυτό που τους ανήκει. Οπότε θέλει πολύ μεγάλη προσοχή αυτό το πράγμα. Πάντως, ακούγοντας και τους δυο σας και κυρίως την κυρία Κοντομάρη που θα μας μιλήσει σήμερα για αυτό το ιδιαίτερο βιβλίο της «Μικροί ήρωες, μεγάλοι ηγέτες», αντιλαμβάνομαι ότι ο στόχος είναι να δώσουμε γερές βάσεις μέσα από την οικογένεια στα αυριανά μέλη της κοινωνίας. Δηλαδή, μαθαίνουμε πρώτα μέσα στην οικογένεια πώς να λειτουργούμε σαν ομάδα, ώστε να είμαστε έτοιμοι με τα απαραίτητα εφόδια και τις σωστές γνώσεις για να γίνουμε και συγκροτημένα μέλη μιας κοινωνίας. Αυτό που θα πρέπει να γνωρίζουν όλοι οι γονείς είναι ότι μεγαλώνουν έναν ηγέτη. Γιατί το κάθε παιδί είναι ένας ηγέτης. Και για τους γονείς, εντάξει, νομίζω ότι πάντοτε υπάρχει στο πίσω μέρος του μυαλού ότι έχουν τα καλύτερα παιδιά. Όλα τα παιδιά είναι καλά και όλα τα παιδιά έχουν μια δυναμική. Όλα τα παιδιά. Το θέμα είναι ότι στην πορεία, μέσα από τις δικές μας αδυναμίες, περνάμε πράγματα στα παιδιά. Τα παιδιά όταν γεννιούνται είναι όλα καλά, είναι εξαιρετικά τα παιδιά και έχουν και φοβερή δυναμική. Έχουν αξίες που είναι πολύ μεγάλο προτέρημα, όπως είναι η αγάπη, όπως είναι η συγχώρεση. Ένα παιδί αγαπάει, ένα παιδί και να του κάνει κάτι ένα άλλο παιδάκι συγχωρεί εύκολα, προχωράει. Ένα παιδάκι έχει πολύ μεγάλα όνειρα, δεν βλέπει μπροστά του εμπόδια. Μετά εμείς από τους δικούς μας φόβους σιγά σιγά βλέπουμε πράγματα ή ενδεχομένως χαρακτηριστικά στο παιδί και λέμε εσύ δεν κάνεις γι' αυτό, κάνεις για κάτι άλλο. Εσύ δεν είσαι αυτό, είσαι κάτι άλλο. Εμείς βάζουμε ταμπέλες στα παιδιά. Αν εμείς τα εμπιστευτούμε τα παιδιά, θα πρέπει να καταλάβουμε ότι το κάθε παιδί μπορεί να γίνει ένας ηγέτης και μεγάλος ηγέτης, γιατί έχει τη δυναμική μέσα του. Και όταν λέμε ηγέτης δεν εννοούμε μάνατζερ και διευθυντής ή πώς το λένε πολιτικός. Εννοούμε έναν άνθρωπο που μπορεί πρώτα απ' όλα να κουμαντάρει τον ίδιο τον εαυτό. Να διευθύνει τη ζωή του. Έτσι. Και να επηρεάσει θετικά. Η ηγεσία σημαίνει θετική επιρροή, θετική κυρίως, γιατί μπορεί να είναι και αρνητική επιρροή. Δεν τη θέλουμε αυτή. Όχι. Είναι πάντως πολύ σημαντικό, δεν πέρασε ομολογώ από το μυαλό μου ποτέ, γιατί με εντυπωσίασε το γεγονός που η κυρία Κοντομάρη επισήμανε ότι αυτή η διαδικασία για τη σωστή διαχείριση και τη σωστή στάση που θα πρέπει να έχει ένα παιδάκι απέναντι στο χαρτζηλίκι, στα οικονομικά του, στην οικονομική διαχείριση του ποσού που του δίνουν οι γονείς του, οι παππούδες του και οι υπόλοιποι συγγενείς, σε πάση περιπτώσει, ξεκινάει από πολύ πολύ μικρή ηλικία. Ναι. Από τις πρώτες τάξεις του δημοτικού, 5-6 χρονών. Βέβαια και από τα 4 συγκεκριμένα. Από τα 4. Γιατί η νευροοικονομική ψυχολογία, που είναι ένας καινούριος κλάδος, μια καινούργια επιστήμη που ασχολείται με την έρευνα και με το πώς δημιουργούνται οι νευρονικές διαδρομές για τα πάντα στη ζωή μας, συγκεκριμένα λοιπόν για τα οικονομικά,
δημιουργούνται τέτοιες μέσα νευρονικές διαδρομές μέσα από τα μικρά καθημερινά πριν γίνουν ακόμα στάση και συνήθεια, τα οποία μας αφήνουν, μας χαρακτηρίζουν και μέσα από αυτά παίρνουμε, είναι σαν ένας σκληρός δίσκος, ας το πούμε, αποθηκεύονται το πώς θα μας φερθεί η μαμά, το πώς θα μας φερθεί ο μπαμπάς, το τι θα κάνουμε εμείς με τα χρήματά μας. Επομένως αυτά σιγά σιγά χτίζονται και γι' αυτό και αυτά τα μαθήματα που κάνω, με καλούν και τα κάνω σε νηπιαγωγεία και στις πρώτες τάξεις του δημοτικού. Γίνονται καταληπτά από τα νεανδάκια των μικρών. Ναι, γιατί τα κατανοούν. Βεβαίως, γιατί μέσα με τέτοιο τρόπο γίνονται τέτοιες διαδραστικές μέσα από παιχνίδι, καταλαβαίνουν ότι είναι σημαντικό και τα ίδια είναι σημαντικά να συμμετέχουν στο κοινωνικό σύνολο μέσα από τη δική τους την προσφορά και από τους δικούς τους στόχους. Οπότε ορθώς ξεκινάμε από τα νηπιαγωγεία και το δημοτικό. Τα παιδιά εκπαιδεύουν. Όχι τίποτα άλλο, κυρία Κοντομάρη και κύριε Φάκα, για να μπορέσουν στη συνέχεια τα ίδια τα παιδιά να διδάξουν στους γονείς, γιατί και εμείς ως ενήλικες δεν τις έχουμε τις γνώσεις αυτές. Ακριβώς. Έτσι, για να είμαστε και ειλικρινείς, νομίζω ότι το αντιλαμβανόμαστε, σκοντάφτουμε πάνω τους στην καθημερινότητά μας. Βέβαια, έτσι, ναι. Πόσο μάλλον στις δύσκολες οικονομικές περιόδους, για να μπορέσουν στη συνέχεια αυτά να διδάξουν και τους γονείς πώς πρέπει να συμπεριφέρονται. Ακριβώς, έτσι. Γίνεται ένας κύκλος. Τα παιδιά, αν τα εμπιστευτούμε, είναι φοβεροί δάσκαλοι. Είναι καταπληκτικοί δάσκαλοι. Απλά εμείς, επειδή τα ξέρουμε όλα, είμαστε μεγάλοι, τα καπακώνουμε. Αρνούμαστε να διδαχθούμε, θέλουμε να διδάξουμε. Ακριβώς. Όχι μόνο από τα παιδιά. Γενικά. Η παρουσίαση του βιβλίου «Μικροί ήρωες, μεγάλοι ηγέτες» θα γίνει πού και τι ώρα? Θα γίνει σήμερα στις 7 η ώρα το απόγευμα, στην Ανδρέου Δημητρίου 11, στο χώρο που έχω εγώ, είναι με το που στρίψει από τα φανάρια της 40 εκκλησιών και μπαίνει στην Ανδρέου Δημητρίου, εκεί δίπλα ακριβώς. Γράφει απ' έξω Θεράπων Φάκατς Coach the Day, 7 η ώρα το απόγευμα, δωρεάν είσοδος, δεν έχει κάποια συμμετοχή. Να πούμε ότι γίνεται σε συνεργασία και με το βιβλιοπωλείο της Δήμητρας Πυργελή η παρουσίαση. Θα χαρούμε πολύ να έρθουν και οι γονείς, αλλά φυσικά μαζί και τα παιδιά, για να βάζουμε αυτό το σποράκι μέσα στο μυαλό του παιδιού και μετά με την κατάλληλη περιποίηση να ανθίσει και να δώσει καρπούς. Γιατί κάθε παρουσίαση, και για μένα και την Κωνσταντίνα και για τον οποιονδήποτε, στην ουσία αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε είναι να φυτέψουμε σπόρους στο μυαλό των ανθρώπων. Από εκεί και πέρα, με τη δικιά τους φροντίδα, δεν ξέρει κανείς πόσους καρπούς θα δώσει αυτό το σπόρι που φυτέψαμε. Θεράπων και κυρία Κοντομάρη, έχω την αίσθηση ότι με λάθος συμπεριφορές ή έλλειψη γνώσης, γενιές και γενιές γαλουχηθήκαμε με στρεβλές απόψεις και θέσεις, όχι μόνο απέναντι στα οικονομικά, τα οποία είναι ένας σημαντικός παράγοντας στη ζωή του ανθρώπου, έτσι. Δομημένη είναι η ζωή των ανθρώπων. Η κοινωνία είναι δομημένη πάνω στην οικονομία. Δεν μπορείς δηλαδή διαφορετικά να την προσεγγίσεις, αλλά έχω την αίσθηση ότι στερηθήκαμε και πραγματικά μεγάλους ηγέτες σε πάρα πολλούς τομείς της ζωής μας, ακριβώς επειδή τους ευνουχίσαμε, τους περιορίσαμε σε αυτές τις πολύ στενόμυαλες, τις πολύ θα έλεγα αυστηρές και με εγωιστικό τρόπο τις περισσότερες φορές διατυπωμένες, έτσι το έμαθα, έτσι το μεταφέρω, απόψεις απέναντι στα παιδιά. Ήρθε η ώρα να αλλάξουμε λοιπόν ποτέ δεν είναι αργά. Σελίδα. Ποτέ δεν είναι αργά. Και να ανοίξουμε τους ορίζοντές μας όλοι. Ακριβώς. Εμένα είναι σκοπός της ζωής μου, γι' αυτό και ταξιδεύω, πηγαίνω σε διάφορες πόλεις, γιατί δεν είναι η παρουσίαση μόνο ενός βιβλίου, είναι σκοπός ζωής. Είναι σκοπός ζωής, που αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Οτιδήποτε έχει να κάνει με το σκοπό μας δίνει δύναμη, λειτουργεί ως έναυσμα, δεν μας κουράζει, απέναντίας. Αν καταφέρουμε να μοιήσουμε σε όλο αυτό έστω και ένα άνθρωπο, θα έχουμε κάνει κάτι πολύ καλό, γιατί αυτός με τη σειρά του μπορεί να μοιήσει δύο. Επομένως, εμείς αυτό θέλουμε. Θέλουμε να υπάρχει αυτή η αλυσίδα και να είμαστε μέρος της αλυσίδας. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ σήμερα που μπόρεσα να τα μοιραστώ όλα αυτά. Εμείς ευχαριστούμε.
Και εμείς ευχαριστούμε. Κυρία Κοντομάρη, και μακάρι να είχαμε περισσότερο χρόνο, πραγματικά να μπορούσαμε να δώσουμε, αλλά νομίζω ότι ο περισσότερος χρόνος ίσως και να λειτουργούσε αποτρεπτικά από το να έρθουν και να σας ακούσουν το απόγευμα ζωντανά. Γιατί εκεί είναι νομίζω το σημαντικό. Θα λύσει και απορίες η κυρία Κοντομάρη. Έτσι. Θα λύσει και απορίες. Να σας ευχαριστήσω θερμότατα. Και εμείς να ευχαριστήσουμε για τη φιλοξενία. Θεράπων Φάκας, Κωνσταντίνα Κοντομάρη, σήμερα στον χώρο που διατηρεί ο κύριος Φάκας, την Ανδρέου Δημητρίου 11, παρουσιάζεται το βιβλίο της κυρίας Κωνσταντίνας Κοντομάρη, «Μικροί ήρωες, μεγάλοι ηγέτες». Πρέπει κάποια στιγμή να μάθουμε να διαχειριζόμαστε και να έχουμε και μια ορθολογιστική στάση απέναντι στη διαχείριση των οικονομικών μας, έτσι από πολύ μικρή ηλικία. Ακριβώς έτσι. Ευχαριστούμε πολύ. Και εμείς, καλή συνέχεια. Και εμείς.